Σπύρος Χρυσικόπουλος, ο οποίος πριν μία εβδομάδα τερμάτισε το κολύμπι που έκανε για μία ολόκληρη εβδομάδα. Έχει λοιπόν βάλει όλες τις βάσεις, τα τυπικά περιμένουν για να ανακοινωθεί ως recordman Guinness, διότι κολύμπησε μέσα σε μία εβδομάδα σε πισίνα 50 μέτρων, 358.200 μέτρα, ενώ και με 250 ήταν μια χαρά, δεν κρατιότανε. Σπύρο, είσαι στην προπόνηση, πας, έρχεσαι, γιατί δεν κρατιέσαι? Καλημέρα, όχι, θα πάω μετά. Μαμά με πρόλαβε, είδες, είναι ήδη στο ποικίλο. Η μαμά σε πρόλαβε και είναι ήδη στο ποικίλο. Μα κάτσε ρε παιδί μου και σε λίγες μέρες να ξεκουραστείς. Όχι, όχι, έχω ήδη ξεκινήσει οι προπονήσεις. Έχω κάνει 2 τρεξίματα, 1 κολύμπι, 2 γυμναστικές εκτός νερού. Αυτά, καλά πάμε. Καλά πάμε. Η μαμά η οποία έχει κάνει, εμβολιάστηκε κιόλας. Η μαμά η οποία εμβολιάστηκε κιόλας. Σπύρο, η απορία όλων πριν φτάσουμε στον Guinness είναι το γιατί. Γιατί δηλαδή έχεις αποφασίσει στη ζωή σου με επίκεντρο το κολύμπι, αν και έχεις αρχίσει και λίγο και έχεις αρχίσει και τα τρεξίματα, έχεις κάνει και τρίαθλο, έχεις πάει και στο παγκόσμιο, στη Χαβάη, στο Εξτέρα, αλλά γιατί, υπάρχει ένα γιατί έχεις οδηγηθεί στο να κάνεις αυτές τα μεγάλα τμήματα, τις μεγάλες κολυμβητικές αποστάσεις? Κοίταξε, από μικρή ηλικία μου άρεσε το κάτι διαφορετικό. Έτσι ξεκίνησε. Μα δεν μου άρεσε να κάνω πράγματα που κάνουν συνέχεια, που κάνουν όλοι το ίδιο. Ήθελα να κάνω το διαφορετικό. Και μόλις ανακάλυψα το χώρο της κολύμβησης, σιγά σιγά άρχισα στο μυαλό μου να το φτιάχνω ότι θέλω να ασχοληθώ με τις υπεραποστάσεις. Τα συναισθήματα που νιώθεις όταν φτάνεις τον εαυτό σου σε μια τέτοια κατάσταση είναι μοναδικά. Και θα ήθελα να απαντήσω και με μια ερώτηση, γιατί πολλές φορές με ρωτάνε το γιατί κολυμπάς, γιατί κάνεις αυτό, γιατί αυτό. Αντίστοιχα, η ερώτηση είναι σε κάποιον άνθρωπο που δεν κάνει κάτι στη ζωή του, είναι γιατί επιλέγεις να μην κάνεις κάτι και να μην κάνεις διαφορά. Μπορεί όμως κάποιος να κάνει κάτι στη ζωή του, αλλά να μην φτάνει στο σημείο να πιέζεται στα όρια. Το λέω με την έννοια ότι θέλω να παρακινήσω ο κόσμο να κάνει τη διαφορά, να κάνει το κάτι ξεχωριστό, όχι απαραίτητα να ασχοληθεί με τις υπεραποστάσεις, με τον αθλητισμό. Απλά να μην εγκαταλείψει τα όνειρα που έκανε παιδί. Σε μια τέτοια μεγάλη προσπάθεια, όπως ήταν ο Τωρονέος Κόλπος, που έκανε τετραπλό, δηλαδή γύρω στα 112 χιλιόμετρα. 104. Αυτή είναι η πρώτη πολύ μεγάλη κολυμβητική απόσταση που κάνει, σωστά? Ναι, θεωρητικά ναι. Στη θάλασσα είχα κάνει ένα 24ωρο στην πισίνα και είχα κάνει κάποια 50 χιλιόμετρα. Είχα φτάσει, μετά έκανα 24ωρο και μετά πήγα στον Τωρονέο. Και μετά ακολούθησε η Ρόδος, η οποία ήταν ο στόχος, Ρόδο Καστελόριζο, το οποίο φάνταζε πάρα πάρα πολύ δύσκολο, γιατί μιλάμε για ανοιχτή θάλασσα, μιλάμε για Αιγαίο, νύχτα, μέρα. Καιρικές συνθήκες. Έχω κολυμπήσει τώρα μια εβδομάδα, δεν σημαίνει ότι είναι εύκολο. Πλέον θα είναι πάντα πολύ δύσκολη αυτή η διαδρομή. Και ειδικά όταν έχεις να κάνεις με εγχειρήματα με εξωτερικούς παράγοντες, κυρίως τον καιρό, μπορεί τη μία μέρα να το τερματίσεις εύκολα θεωρητικά και την άλλη να μην μπορείς να το τερματίσεις ποτέ. Και υποθέτω ότι θα μπορεί να είσαι πανέτοιμος και το βράδυ να μάθεις ότι ο καιρός αλλάζει και η προσπάθεια, η τεράστια προσπάθεια και προετοιμασία να πάει στράφη, ας πούμε. Ακριβώς. Πώς λοιπόν ήρθε στο μυαλό σου, πώς γεννήθηκε η ιδέα για αυτό, για να επιχειρήσεις να σπάσεις το συγκεκριμένο ρεκόρ Guinness, το οποίο ίσως είσαι ο μοναδικός άνθρωπος, δεν ξέρω τώρα, αλλά φαντάζει, ο μοναδικός άνθρωπος στον κόσμο ο οποίος καταρρύπτεις ένα ρεκόρ Guinness πριν τη λήξη. Δηλαδή, δεν το κυνήγησες, να πλησιάζει, να τελειώσει το όριο της μιας εβδομάδας και να λες τώρα πρέπει να δώσω, πρέπει να αλλάξω το ρυθμό μου. Ναι. Είχες και 2,5 μέρες να πας όπως θες. Πώς όμως γεννήθηκε αυτή η ιδέα του Guinness? Πώς ήρθε η ιδέα? Εγώ όταν ήμουνα νομίζω σε ηλικία δημοτικού, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς ήμουνα, είδα ένα βιβλίο του Record Guinness. Ήταν το 90 κάτι νομίζω η έκδοση. Και μάλιστα μέσα είχε τον αγαπημένο Κανέλο Κανελόπουλο που είχε κάνει το εγχείρημα και πέταξε από την Κρήτη στη Σαντορίνη.
Οπότε αυτό μπήκε στο πίσω μέρος του μυαλού μου και είπα μακάρι κάποια στιγμή και εγώ στο μέλλον να κάνω μια προσπάθεια άξια να μπορέσει να μπει σε αυτό το βιβλίο το Record Guinness. Έτσι τώρα το συγκεκριμένο, για το συγκεκριμένο ρεκόρ, η ιδέα ήρθε εκεί το 2018 όταν ήμουνα σε προετοιμασία για το Ρόδος Καστελόριζο και έκανα πολύ μεγάλες προπονήσεις στην πισίνα, έφτανα να κάνω 20-24 και παραπάνω χιλιόμετρα τη μέρα και λέω άραγε πόσα μπορεί να κάνω μέσα σε μία εβδομάδα. Και σε μία τυχαία αναζήτηση στο Record Guinness, στη σελίδα, είδα ότι αυτός ο τίτλος υπήρχε και ότι δεν το έχει τολμήσει, δεν το έχει επιχειρήσει κανένα. Σου γέννησε λίγο μια απορία ή το έψαξες το γιατί δεν το τόλμησε κανένας? Πιστεύω ένας λόγος είναι ότι εντάξει, δεν είναι 2-3 μέρες, είναι μία εβδομάδα, είναι 7 ημέρες, δεν είναι απλό. Και ίσως και η δυσκολία της το να το διοργανώσεις όλα αυτά, γιατί η διοργάνωση του Guinness ζητάει πάρα πολλά πράγματα, ζητάει πάρα πολλούς κριτές, ζητάει τις κάμερες που το υλικό ξεπερνάει τις 168 ώρες, η κάμερα γράφει συνέχεια για 7 ημέρες, είναι ίσως λίγο δύσκολη η διαδικασία. Αλλά πιστεύω το δυσκολότερο είναι αυτό, ότι κανένας δεν μπήκε στη διαδικασία να κολυμπήσει, παρόλο που στο τρέξιμο υπάρχουν τα εξαήμερα, τα δεκαήμερα, εκατομμύλια και όλα αυτά, αλλά στο κολύμπι δεν είναι τόσο μεγάλες οι αποστάσεις. Ωραία, παίρνεις λοιπόν την απόφαση. Μετά πώς δομήθηκε όλο αυτό το πράγμα? Πόσο καιρό ήθελες για να το σχεδιάσεις? Καταρχάς όταν είπες που μιλάγαμε στο μπαλκόνι όταν ήμουνα, δεν το ήξερα ακόμα, δεν είχα πάρει ακόμα την απάντηση. Ήταν Νοέμβρης τότε. Ναι. Την απάντηση από τον Guinness την πήρα φέτος, την 2021. Γιατί περνάει αρκετός καιρός όταν θα στείλεις την αίτηση. Οπότε μόλις πήρα τη θετική απάντηση, το βάλα μπροστά, ξεκίνησα να ψάχνω για χορηγίες. Και ξεκίνησα να το οργανώνω, να βρίσκω τα άτομα που χρειάζονται για τη διοργάνωση. Οπότε και η προετοιμασία ήταν ανάλογη, δηλαδή πολλές ώρες και πολλά χιλιόμετρα κολύμβηση? Ή πια έχοντας κάνει τόσα πολλά χιλιόμετρα στη ζωή σου, έχει αλλάξει και ο τρόπος προπόνησης και προετοιμασίας, γνωρίζοντας ίσως κάπως τα όρια σου κάποια πράγματα? Σίγουρα έχω μάθει πράγματα και προπονήσεις μου για το σώμα μου μετά τόσο πολλά χρόνια. Δυστυχώς λόγω της καραντίνας ήμουν ένα χρόνο εκτός από το νερό. Οπότε αυτό τον χρόνο έκανα γυμναστική και έτρεχα και λίγο ποδήλατο. Οπότε ακριβώς η προετοιμασία μου για το Guinness ήταν 8 εβδομάδες. Όταν πήγα στο ΆΚΑ και μίλησα με τον κύριο Χαλιορή και του είπα για το εγχείρημα που αγκάλιασε. Θα πούμε και γι' αυτό, γιατί έπεσες και σε ένα ΆΚΑ και σε μια ομάδα ανθρώπων με... Ναι, μεν επικεφαλή τον κύριο Χαλιορή, αλλά όλους τους εργαζόμενους. Θα το πούμε και αυτό στη συνέχεια, γιατί πολλές φορές μπορεί να έχουμε κάτι στο μυαλό και μία λεπτομέρεια να μην μπορεί να μας βοηθήσει να το πραγματοποιήσουμε. Ναι. Οπότε ξεκίνησα ακριβώς 8 εβδομάδες πριν. Δεν γίνεται να κάνεις ένα τέτοιο ρεκόρ με προετοιμασία μόνο 8 εβδομάδες, αλλά εκεί έπαιξε ρόλο όλο το προπονητικό υπόβαθρο που είχα όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα, είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος ανήκει σε αυτούς που πιστεύουν ότι δεν ξέρουμε ο καθένας τα όρια του και ότι αξίζει μέσα σε αυτή τη ζωή που έχουμε έρθει εδώ να ζήσουμε όσο είναι να τη ζήσουμε, να παλέψουμε να δούμε ποια είναι πραγματικά τα όρια μας. Ακριβώς, επειδή είναι πολύ παραπέρα, δεν ξέρουμε που είναι, μπορεί να μην τα βρούμε και ποτέ. Ή μπορεί να τα βρούμε, αλλά θέλει πολλές προσπάθειες, πολλά χιλιόμετρα για να τα βρω. Ακούγεται φυσιολογικό και τώρα μας ακούει απλώς κόσμος. Πρώτα απ' όλα να σου στείλω την καλημέρα από τον φίλο μας τον Χάρη από την Καστοριά. Πρέπει να σου πω ότι κατά τη διάρκεια της εκπομπής και την εκπομπή που κάναμε την Κυριακή που ξεκίνησε στη γιορτή της μητέρας, που μιλήσαμε με τη μητέρα σου, αλλά και το Σαββατοκύριακο το τελευταίο της προσπάθειας, τα μηνύματα των κοινών μας φίλων που σε έχουν γνωρίσει σε όλους αυτούς τους αγώνες, στο Ρέθυμνο, στην Ίδρα, στην Καστοριά, και το αίσθημα ότι
τον έχουμε γνωρίσει το Σπύρο, είναι ο Σπύρος μας, έχουμε κολυμπήσει μαζί, έχουμε μιλήσει, ήταν δεκάδες. Και στα μεταφέρω και όπως λέει και εδώ ο Χάρης λέει πολλούς χαιρετισμούς και συγχαρητήρια στον Σπύρο να συνεχίσει να μας εμπνέει. Να ξέρεις ότι ο Χάρης είναι από τους ανθρώπους που κολυμπάνε μετά από εκείνη τη διοργάνωση σχεδόν κάθε μέρα στη Λίμνη. Να πούμε την καλημέρα και στο Χάρη και εννοείται να πω και καλημέρα και ένα τεράστιο ευχαριστώ στον Χρήστο τον Κορμιλά για τα καλά του λόγια που είπε πριν, το έστειλα πριν μήνυμα μόλις τον άκουσα. Και θα του πω ότι εγώ παίρνω πολύ δύναμη από αυτόν και καλή προπόνηση σήμερα στο διάδρομο. Σπύρο, πόνος, νύστα, σωματική, πνευματική εξάντληση. Δεν γίνεται να μην τα συναντάς όλα αυτά σε αυτή την προσπάθεια. Εκεί τι γίνεται τώρα? Εκεί είναι πιο δύσκολο. Εκεί είναι η μετάβαση. Όταν έρχεται ο πόνος, φτάνει στη σημείο που πονάει όλο στο κορμί και είσαι ακόμα, ξέρω εγώ, στις 40 ώρες. Και έχεις και πιο νωρίς, μη σου πω. Και έχεις να καλύψεις 168. Εκεί θέλει ψυχραιμία, μπαίνει η εμπειρία που έχω τα τελευταία χρόνια και η δύναμη του στόχου νομίζω είναι το ότι έχεις βάλει ένα στόχο και το έχεις δει πολύ σοβαρά, είναι από εκεί παίρνω τη μεγαλύτερη δύναμη, ότι ό,τι και να γίνει θα προσπαθήσω να το τερματίσω. Οπότε δέχομαι εκείνη την ώρα ότι ο πόνος, η νύστα, όλα είναι φυσιολογικά και συνεχίζω με αυτά. Μπορείς σε μια τέτοια προσπάθεια να μείνεις πιστός στον προγραμματισμό, δηλαδή αυτό που λέμε ότι στα τόσα μέτρα θα σταματήσω να δω τι γίνεται, ή πολλές φορές μπορεί και να παρασυρθείς και αυτό μπορεί να είναι και μια μικρή παγίδα στην προσπάθεια? Μένω πιστός γενικά, κυρίως όσο έχει να κάνει με τη διατροφή. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να μην το πάω ηρωικά, μην φάω ακόμα, μην κάνω. Μένω πιστός στο πρόγραμμα της διατροφής. Αλλά τώρα δεν είχα φτιάξει πρόγραμμα ύπνου και ξεκούρασης. Είπα θα μείνω συγκεντρωμένος να ακούω το σώμα μου. Οπότε όποτε νιώσω ότι είναι τα πράγματα πραγματικά δύσκολα, τότε θα ξεκουραστώ λίγο και θα σταματήσω. Το ρεκόρ το έσπασες ξημερώματα Παρασκευή, σωστά? Ναι, ξημερώματα. Άρα το ένιωθες ότι εκείνο το ξημέρωμα θα γίνει? Και το λέω γιατί έχει κυκλοφορήσει μια πολύ γλυκιά ιστορία, η οποία δεν ξέρω, δηλαδή μια γλυκιά ιστορία, το ότι η σιγουριά σου αυτή εκφράστηκε με το λέγοντας στους κριτές, συνεννοηθείτε, ποιος θα μείνει ξύπνιος το βράδυ. Εντάξει, το ένιωθα, το έβλεπα ότι μπορώ να πάω όταν ήμουνα κάποιες ώρες πριν, ότι θα το πάω συνεχόμενα, δηλαδή δεν θα κάνω κάποια μικρή ξεκούραση. Δεν θυμάμαι να το πω στους κριτές, γιατί οι κριτές, να πω ότι είναι εκεί, είτε εγώ κολυμπάω είτε όχι, είχαν βάρδιες και οπότε σε όποιον νου θα τύχαινε η βάρδια. Μήπως το είχα πει στο support team σε κάποιους? Ναι, ίσως ότι και καλά, ότι ναι, του στείλω ότι αυτός που θα μείνει τη νύχτα θα έχει και την ιστορική ευθύνη να καταγράψει το τι έγινε το ρεκόρ, κάπως έτσι. Ναι. Θέλω επίσης να σε ρωτήσω το εξής. Τι σε κάνει, υπήρξε η στιγμή που έλεγες ότι δεν, ότι κάτι δεν μου πάει καλά, ότι νιώθω ότι δεν θα τα καταφέρω, ότι να, εδώ τώρα αυτό γιατί συνέβη? Μια ενόχληση, ένας πόνος, κάτι που να σε άγχωσε και να σου δημιούργησε μια ένταση? Είχα συνέχεια ενοχλήσεις στο σώμα, διαφορετικές και καινούργιες, όχι μόνο από αυτές που περίμενα. Και κράτησα την ψυχραιμία μου, προσάρμοσα το κολύμπι μου εκείνη την ώρα ώστε να ξεκουράσεις λίγο αυτό το σημείο το συγκεκριμένο που έχεις παραπάνω από πόνο, έχεις σε σημείο να είναι ενόχληση δυνατή, αλλά δεν ένιωσα οποιαδήποτε στιγμή να πω όχι, αυτό μπορεί να κρίνει την εξέλιξη του εγχειρήματος. Δεν το είπα καμία φορά αυτό, ό,τι πόνο και να είχα, ό,τι και να ένιωσα. Είχα φτάσει και σε σημείο να βλέπω παρεστήσεις. Ήξερα ότι λέω τώρα το είδα αυτό, δεν το είδα, δεν ξέρω, έβλεπα... Στην πισίνα μέσα, ας πούμε. Έβλεπα κόσμο στην κερκίδα να τρέχει. Ναι. Πολλά άτομα, ναι, με τα ίδια ρούχα, έβλεπα τέτοια πράγματα. Εντάξει, αυτό είναι φοβερό που λες τώρα. Αυτό δεν σε φοβίζει εκείνη την ώρα? Δηλαδή, ενώ σε φοβίζει, ποιο είναι το όριο να καταλάβεις ότι αυτό που βλέπω όντως δεν υπάρχει? Δεν είναι. Στην αρχή νόμιζα ότι όντως υπήρχε.
Μετά κατάλαβα, λέω, μάλλον θα το είδα. Δεν με φοβίζει. Εντάξει, λέω, είναι φυσιολογικά στην κατάσταση που έχω φτάσει τώρα. Δεν ούτε βλέπεις πολύ καλά. Οι αισθήσεις σου δεν λειτουργούν πολύ καλά. Δεν ακούσα την κούραση πολύ καλά. Πόσο μάλλον και με το νερό στα αυτιά σχεδόν δεν άκουγα. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η πειθαρχία του κόσμου έξω. Δηλαδή, εμείς ήρθαμε να σε δούμε στην. Στην εκκίνηση. Ήρθαμε, εντάξει, στον τερματισμό. Κάποιοι, επειδή ήταν το ΑΚΑ ανοιχτό, θέλανε να δουν, να το ζήσουν από κοντά. Εμείς όμως είμαστε απ' έξω και παίρνουμε ένα μικρό μερίδιο της χαράς, ότι αισθανόμαστε ότι στηρίζουμε έτσι το Σπύρο, ότι δεν είναι μόνος του. Αυτό όμως πραγματικά σε στηρίζει, ή ακόμα και απ' έξω η πειθαρχία πρέπει να είναι απόλυτη? Δηλαδή, κάποια στιγμή στο πρώτο χιλιόμετρο που ήμουν εκεί, σταμάτησες και λες, θέλω να βλέπω το ρολόι. Μην κάθεται κανείς εκεί μπροστά. Κάτι που εμείς απ' έξω δεν μπορούσαμε να το φανταστούμε ποτέ, ότι θα σε εμπόδιζε, ας πούμε. Σίγουρα παίρνω τη δύναμη του κόσμου, είτε ήταν στο ΦΟΑΚΑ είτε όχι. Αλλά εννοείται, ναι, θέλω να γίνονται τα πράγματα όπως θέλω εγώ όταν κολυμπάω, ειδικά από το support team, τα πράγματα που ζητάω. Θέλω να είναι πειθαρχημένοι τελείως. Μπορεί ακόμα και άμα βλέπω ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα στα μάτια τους, ότι υπάρχει κάποια ένταση και αυτό, μπορεί να μην θέλω να βλέπω αυτό εκείνη τη στιγμή, να μην με αποσυντονίσει. Οπότε ως άτομα έχω δίπλα μου στην ομάδα υποστήριξης, ξέρουν και αυτοί πλέον τι είναι αυτό που θέλω. Υπήρξε κάποια στροφή που έλεγες, Θεέ μου, δεν μπορώ να κάνω την τούμπα? Δηλαδή πρέπει να έχεις κάνει δεν ξέρω πόσες χιλιάδες τούμπες. Πόσες τούμπες. Δηλαδή πέρα το κολύμπι των πολλών χιλιόμετρων, έκανες και τη στροφή και έλεγα, πώς το κάνει αυτή τη στιγμή? Δηλαδή δεν λέει ότι δεν μπορώ να γυρίσω? Κοιτάξτε, τόσα χρόνια κολυμπητής, το δύσκολο είναι να κουμπίσεις χέρι και να στρίψεις. Η στροφή είναι η πιο εύκολη. Οπότε δεν το σκέφτη, δεν με αποσυντώνησε καθόλου αυτό. Και με ένα μήνα να είχα να κολυμπάω, νομίζω με στροφές θα πήγαινα. Το έχω συνηθίσει. Όσοι βρεθήκαμε, ναι, δίπλα σου την ώρα που τερμάτισες, την ώρα που βγήκες, την ώρα που σταματάς, ανεβαίνεις, εμείς όλοι αισθανθήκαμε ότι δεν είσαι εσύ εκείνη τη στιγμή. Το μυαλό σου είναι αλλού, δηλαδή ας έβλεπες γύρω, αλλά κανείς δεν μπορούσε να καταλάβει τα συναισθήματά σου εκείνη τη στιγμή. Ζήσαμε όμως μια συγκλονιστική στιγμή. Ζήσαμε τόσο κοντά μας 3 ρεκόρ Γκίνες. Εσένα, τον Γιάννη Κούρο, ο οποίος έχει μπει στο ρεκόρ Γκίνες με τους 53 υπερμαραθώνιους που έχει τερματίσει πρώτος, και τον Κανέλο τον Κανελόπουλο, που έκανε αυτό το τόλμημα από την Κρήτη στη Σαντορίνη, με αυτό το ας το βαφτίσουμε ανεμόπτερο στο μυαλό του κόσμου, το οποίο όμως έδινε κίνηση με πετάληψα. Δηλαδή, σαν να ποδηλάτησε στον αέρα από την Κρήτη στη Σαντορίνη. Λοιπόν, δεν το ήξερες. Την ώρα λοιπόν που βγήκες και βλέπεις τον Κούρο, ο οποίος έχεις δηλώσει ότι είναι το ιδαλμά σου, το πρότυπό σου, είναι ίσως ο άνθρωπος που με τα δικά του κατορθώματα σε έβαλε και σένα να πιστέψεις αυτό που λέμε, ότι κανείς δεν ξέρει τα όρια. Εκείνη τη στιγμή, αν το θυμάσαι αυτό το δευτερόλεπτο, λες, είναι παρέστηση από τα 358 χιλιόμετρα? Όχι, καταρχάς δεν τον είδα όταν βγήκα, τον είδα όταν ήμουν ακόμα μέσα στο νερό. Α, ναι, στις απλωτές σου, ήμουνα μέσα στο νερό, είχα λίγα μέτρα ακόμα, ανέβασα πάρα πολύ το ρυθμό μου, και ενώ υπολόγιζα ότι θα κάνω ακριβώς 358, με τα τελευταία μέτρα που πήγανε πιο γρήγορα, γι' αυτό έβγαλα και τα 200 μέτρα παραπάνω συνολικά. Όχι, δεν είπα ότι είναι παρέστηση. Απλά δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω ότι έχει έρθει αυτός ο άνθρωπος για μένα εκεί. Δεν το πίστευα. Ήταν τεράστια η έκπληξη που μου έκαναν οι δικοί μου άνθρωποι να βρίσκεται στο κολυμπητήριο. Και το σημαντικότερο ήταν ότι ήταν εκεί, και αυτά που είπαμε και η χαρά που έβλεπα στο πρόσωπό του ήταν τόσο αληθινή που δεν το πίστευα. Υπάρχει και ένα ερώτημα που μου στέλνει ένας φίλος. Εάν δεν υπήρχε το χρονικό όριο της μιας εβδομάδας, θα σταματούσε? Όχι, σίγουρα. Αν με κάποιο τρόπο με ξεγελάγανε, να το πω έτσι, μου λέγανε ότι σήμερα είναι Σάββατο, έχεις άλλη μια μέρα ακόμα ή άλλες δύο μέρες, θα συνέχιζα, γιατί κάποια στιγμή είχα χάσει την αίσθηση των ημερών. Θα συνέχιζα κανονικά.
Απλά έτσι ήταν, ναι. Το ρεκόρ ήταν ο τίτλος μία εβδομάδα τώρα. Θα μπορούσε σίγουρα παραπάνω. Ποιος είναι ο επόμενος στόχος ή πόσο δύσκολο πια είναι, πόσο δύσκολο πια είναι να βάλεις ένα στόχο όταν πια έχεις κάνει ό,τι χρειάζεται για να μπεις στο ρεκόρ Guinness? Δηλαδή τυπικά, μένει τυπικά η ανακοίνωση, γιατί υπάρχει μια διαδικασία, ναι, αν δεν κάνω λάθος, να δουν το βίντεο κτλ. Ωραία, μετά λοιπόν δεν υπάρχει ο φόβος κάποια στιγμή να πιάσει ένα ταβάνι στόχων για να πεις τώρα τι άλλο να κάνω, τι περισσότερο να κάνω, τι άλλο θα με γεμίσει? Κοίταξε, όχι, είμαι άνθρωπος που έχω πει ότι πάντα θα συνεχίζω ακόμα και το μεγαλύτερο να κάνω. Και ειδικά έτσι όπως είναι η φύση του αθλήματος αυτού που κάνω, που όταν μιλάμε και για θάλασσα, δεν σημαίνει κάτι ότι έχω κολυμπήσει μία εβδομάδα, ότι έχω κάνει 300 χιλιόμετρα. Μπορεί να υπάρχει ένα πέρασμα, να μην πω 100 και πιο λίγο, και 50 χιλιόμετρων, που να είναι πραγματικά πρόκληση και πολύ δύσκολο. Δηλαδή είναι σαν τους ορειβάτες που έχουν φτάσει στο Everest. Υπάρχουν και πολύ δυσκολότερες κορυφές, παρόλο που είναι πιο χαμηλά. Οπότε δεν σταματάς ποτέ. Ναι, έχεις βάλει ήδη τον επόμενο άθλο στο μυαλό σου? Δεν τον έχω, πολλούς στόχους στο μυαλό μου. Απλά δεν ξέρω πραγματικά ποιος θα είναι ο επόμενος. Θα εξαρτηθούν πολλά, θα εξαρτηθούν χορηγίες. Σίγουρα θέλω να κάνω το Ρόδος Καστελόριζο. Είναι μια πολύ μεγάλη διαδρομή, μια πολύ δύσκολη διαδρομή. Πάω με πολύ σεβασμό. Δεν λέω ότι έχω τώρα τα εμπειρία περισσότερη και αυτά. Πάω με πολύ σεβασμό. Είναι διαφορετικό να κολυμπάς στην πισίνα, διαφορετικό στη θάλασσα. Είναι μια συμβολική διαδρομή. Θέλω να βάλω το Καστελόριζο στο χάρτη. Αλλάζει. Μακάρι να βρεθούν οι χορηγοί για να το κάνουν. Αυτό. Και θέλω πρώτα απ' όλα, επειδή πρέπει να είμαστε αυτό που κάνουμε στη δουλειά μας, να το κάνουμε σωστά, θέλω να ευχαριστήσεις και αυτούς που πρέπει να ευχαριστήσεις. Γιατί δεν ήταν λίγο αυτό που πέτυχες, αλλά δεν είναι και εύκολο αν δεν έχεις κάποιους ανθρώπους δίπλα. Και να σε ρωτήσω κιόλας, πιστεύεις ότι αλλάζει λίγο και το δικό σου, θα χρησιμοποιήσω τη λέξη status, μπορεί και να μην είναι και τόσο δόκιμη, πια σε όλη αυτή την προσπάθεια? Δηλαδή λες, θέλω να κάνω το Ρόδος Καστελόριζο. Όταν το έκανες την πρώτη φορά, μπορεί κάποιοι να το είδαν λίγο δύσπιστα, έλα μωρά τώρα τι κάνει ο τρελός, τώρα δεν θα τα καταφέρει αυτό, και αυτό μπορεί να μην έφερε μια χορηγία, να μην σ' άκουσαν 2-3 άνθρωποι με μεγαλύτερη εμπιστοσύνη ή πιο προσεκτικά. Πιστεύεις όμως ότι τώρα πια ό,τι έχεις στο μυαλό και το καταθέτεις κάπου ως άποψη, όλοι θα σε αντιμετωπίζουν και διαφορετικά? Φαντάζομαι ότι θα αρχίσει να γίνεται κάτι τέτοιο. Έχει περάσει, ούτε μία εβδομάδα δεν έχει περάσει από τον τερματισμό. Έχω δει πολύ αγάπη του κόσμου μέσα αυτή την εβδομάδα, αλλά δεν το έχω σκεφτεί τόσο πολύ. Μένω προσγειωμένος, αλλά μακάρι να ισχύει κιόλας αυτό που λες, ότι πλέον τώρα που έχω κάνει περισσότερα εγχειρήματα, ότι δεν θα πούνε «έλα μωρέ, τι πας να κάνεις, δεν γίνεται», όταν θα ανακοινώσω πάλι ότι πάω για το Ρόδος Καστελόριζο. Ποιος να ευχαριστήσουμε? Ποιος να ευχαριστήσουμε και... Να ξεκινήσω από το ΆΚΑ και τον κύριο Χαγιορή. Ναι. Εντάξει, τεράστιο ευχαριστώ. Το αγκάλιασε και ο ίδιος και όλο το ΆΚΑ. Είχα την πισίνα στη διάθεσή μου και για προπονήσεις και για το εγχείρημα. Και ό,τι χρειάστηκε ήταν εκεί. Και ήταν εκεί σχεδόν κάθε μέρα. Ήταν εκεί και έβλεπα το άγχος του και την αγωνία του. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ την εταιρεία Demcon, που ήταν είναι μια εταιρεία της Θεσσαλονίκη που ήταν ο μεγάλος χορηγός, που από τη στιγμή που το ακούσανε με εντυπωσίασαν με το πόσο θέλανε να το στηρίξουν. Το φυσικό μεταλλικό νερό Θεόνι, που ήταν από τα πιο βασικά πράγματα, γιατί έπινα πάρα πολύ νερό. Το ότι είμαστε μέσα στο νερό οι κολυμβητές δεν σημαίνει ότι δεν αφιτατωνόμαστε. Έτσι ακριβώς. Όσο μάλλον να πίνω και το καλύτερο νερό κιόλας. Και εννοείται να πω την Μινέτα Ασφαλιστική που με στηρίζει όλο το χρόνο και όλους τους υποστηρικτές που τους έχω όλο το χρόνο, όχι μόνο στα εγχειρήματά μου. Και το μήνυμα ποιο είναι, έτσι, το μήνυμα να στείλουμε σε όλο τον κόσμο που μας ακούει αυτή τη στιγμή? Ποιο είναι το μήνυμα αυτής της μεγάλης προσπάθειας? Το μήνυμα γενικά που θέλω να περνάω είναι ότι να μην εγκαταλείπουμε τα όνειρά μας, να τα κάνουμε στόχους. Και το μήνυμα που λέω καθαρά για αυτή την προσπάθεια που έχω κάνει είναι σώστε, γιατί πρέπει ο κόσμος να ευαισθητοποιηθεί, σταματήστε να μολύνετε τη θάλασσα
αλλάξει συνήθειες, μπορούμε να αλλάξουμε προς το καλύτερο και όταν γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, έτσι θα βοηθήσουμε να σωθεί και το περιβάλλον. Σπύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή δύναμη, είμαστε δίπλα σου σε κάθε στόχο, σε κάθε όνειρο, γιατί μέσα από την δική σου προσπάθεια παίρνουμε και εμείς δύναμη και κουράγιο. Ο καθένας έχει τους δικούς του στόχους, έχει τις δικές του κορυφές, κάτι που για σένα είναι πολύ απλό, για κάποιον άλλον μπορεί να είναι κάτι πολύ δύσκολο. Ο καθένας λοιπόν θέλει να φτάσει έναν στόχο, έναν προορισμό, μια κορυφή, και μέσα από ανθρώπους σαν και σένα εμπνέεται και παίρνει δύναμη ότι όντως μπορεί να το καταφέρει. Εγώ ευχαριστώ. Να πω και συγχαρητήρια και στο Μάριο Αναγνώστη που θα μιλήσετε μετά, γιατί ο αγώνας ήταν την Κυριακή που ναι, εγώ τερμάτιζα, και του εύχομαι κάθε επιτυχία. Και κάποια στιγμή θα σε φωνάξουμε να μιλήσουμε και για μηχανοκίνητα. Μην νομίζω ότι το έχουμε. Δεν το ξέρω. Έχεις και αυτή την τρέλα. Λοιπόν, καλή δύναμη. Σπύρος Βασικόπουλος, ευχαριστούμε πάρα πολύ.